Πολλοί όταν ακούν τη λέξη πηγή, στο μυαλό τους έρχονται εικόνες σαν κι αυτές. Γάργαρα νερά που τρέχουν μέσα από σχισμές βράχων, φυτά, λουλούδια και φύση. Όμως, στη σύγχρονη εποχή, η λέξη πηγή μπορεί να σημαίνει ακόμα και σκουπίδια και συγκεκριμένα ανακύκλωση. Έτσι σκέφτηκαν κάποιοι στην Πάτρα και δημιούργησαν μια κοινωνική εταιρεία που αποτελεί όαση ανάμεσα στα σκουπίδια και τα απορρίμματα που συγκεντρώνονται κάθε μέρα στις σύγχρονες πόλεις. Είναι η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Ανακυκλώνω στην Πηγή. Η Κινσέπ είναι ένας νέος φορέας της κοινωνικής οικονομίας και εμφανίστηκε με τον νόμο 4019 του 2011. Στην ουσία είναι ένας αστικός συνεταιρισμός με κοινωνικό σκοπό και διαθέτει εκ του νόμου την εμπορική ιδιότητα. Για να περιγράψουμε τα βασικά σημεία των κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων θα πρέπει πρώτα να αναφερθούμε στην έννοια της κοινωνικής οικονομίας. Θα μπορούσαμε να την ορίσουμε ως το σύνολο των οικονομικών, επιχειρηματικών, παραγωγικών και κοινωνικών δραστηριοτήτων, οι οποίες αναλαμβάνονται από εταιρείες ή ενώσεις προσώπων, των οποίων ο σκοπός είναι η επιδίωξη του συλλογικού ωφέλους και η εξυπηρέτηση γενικότερων κοινωνικών συμφερόντων. Σε παγκόσμιο επίπεδο, η ανάπτυξη της κοινωνικής οικονομίας αποτελεί μια πραγματικότητα με εκπληκτικές διαστάσεις. Σε έρευνα που πραγματοποιήθηκε σε 22 χώρες, η κοινωνική οικονομία αποτελεί μια βιομηχανία ύψους 1,1 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Γενικά, στον τομέα αυτό της οικονομίας, συμπεριλαμβανομένων και των μη κερδοσκοπικών οργανώσεων, απασχολούνται με πλήρη απασχόληση 19 εκατομμύρια άνθρωποι, ενώ ένα μεγάλο ποσοστό των πολιτών, που αγγίζει κατά μέσο όρο το 28%, προσφέρει μόνιμα ή περιοδικά εθελοντική εργασία. Η συμβολή της κοινωνικής οικονομίας στις οικονομίες των χωρών που έλαβαν μέρος στην έρευνα φτάνει το 4,6% του ΑΕΠ, με κορονίδα την Ολλανδία, όπου η κοινωνική οικονομία συμβάλλει στο ΑΕΠ κατά 15,5%. Ειδικά όσον αφορά στην Ευρώπη, υπολογίζεται ότι η κοινωνική οικονομία αντιπροσωπεύει το 8% των επιχειρήσεων, απασχολώντας περίπου 9 εκατομμύρια εργαζομένους, αντιπροσωπεύοντας το 7,9% της συνολικής απασχόλησης. Την ίδια στιγμή, στην Ελλάδα και την Πορτογαλία, οι κοινωνικές επιχειρήσεις καλύπτουν μόλις το 1% με 2,5% της συνολικής απασχόλησης, ενώ αντίθετα σε χώρες όπως η Δανία, η Γαλλία και η Ολλανδία, το αντίστοιχο ποσοστό ανέρχεται σε 12,5%, 14,3% και 15%. Στο κεφάλαιο της Λευκής Βίβλου που έχει συντάξει η Ευρωπαϊκή Ένωση για την ανάπτυξη, την ανταγωνιστικότητα και την απασχόληση, καταφαίνεται σαφώς ο ρόλος που μπορεί να διαδραματίσει η κοινωνική οικονομία στην προώθηση της βελτίωσης της ποιότητας της ζωής των πολιτών. Οι κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις είναι επιχειρήσεις που έχουν σαν σκοπό είτε να διαδώσουν μία ιδέα, είτε να υπηρετήσουν ένα κοινωνικό σκοπό. Ό,τι όφελος προκύπτει από τη δραστηριότητά τους πρέπει κατά 60% να επιστρέφει στην κοινωνία, κατά 35% να δίνεται σαν πριμ στους εργαζόμενούς τους και ένα 5% να κρατούν αυτές για την επιβίωσή τους. Άρα μιλάμε για επιχειρήσεις που ουσιαστικά θέλουν να κάνουν κάποιο καλό στην κοινωνία και στα μέλη τους. Ο νόμος που έχει φτιαχτεί για τις κοινωνικές επιχειρήσεις ρυθμίζει και με βάση την ελληνική εμπειρία αλλά και την ευρωπαϊκή εμπειρία τα της λειτουργίας τους και ανήκουν ουσιαστικά σε αυτό που λέμε νέα οικονομία, μια οικονομία κοινωνική και αλληλέγγυα, ώστε να μπορούν να υπηρετούν σκοπούς ενάντια, αν το θέλετε, στην έννοια του αυστηρού κέρδους, ενάντια στην παραγωγή που δεν συμβάλλει στο να διατηρείται το περιβάλλον και ενάντια φυσικά σε παραγωγές που δεν αναπτύσσουν τις ικανότητες του ανθρώπου. Δεν μπορούν δηλαδή οι κοινωνικές επιχειρήσεις παρά να είναι ένα πρότυπο για μια κοινωνία που όλοι φανταζόμαστε πολύ καλύτερη, πολύ φιλικότερη και προς τον άνθρωπο και προς την γη την ίδια.
Η κοινωνική οικονομία βασίζεται στην ισορροπία μεταξύ ανθρωπίνων αλληλεπιδράσεων, ανθρωπίνων αναγκών και συστημάτων της αγοράς και αποτελεί ένα οργανικό σύνολο αλληλεξαρτήσεων μεταξύ οικονομικών, κοινωνικών, πολιτικών, πολιτισμικών δράσεων και προσπαθειών. Στόχος της είναι η ισορροπία, η βιωσιμότητα, η στήριξη και η ενδυνάμωση του μέρους για την βέλτιστη, την ειρηνική, αρμονική, δημιουργική και αλληλέγγυα συνύπαρξη του όλου, κάνοντας πράξη το γνωστό ρητό «η ισχύς εν τη ενώση». Ό,τι δεν μπορεί να καταφέρει κάποιος μόνος του, το καταφέρνει μαζί με άλλους. Άλλωστε, στη συνεργασία βασίζεται η σημερινή κοινωνία. Η τεράστια φτώχεια και η τεράστια κρίση που μαστίζει και την Ευρώπη και τον κόσμο όλο, αλλά και τη χώρα ιδιαίτερα, οδήγησε ουσιαστικά τα θύματα της κρίσης, πάρα πολύ κόσμο, στο να οργανώσει τη ζωή του, στο να οργανώσει προσπάθειες, εγχειρήματα, τέτοια ώστε να φροντίσει ακόμα και για την επιβίωσή του ο κόσμος. Τέτοια λοιπόν εγχειρήματα, τέτοιες επιχειρήσεις, αυτή τη στιγμή έχουν εμφανιστεί, έχουν καθιερωθεί στην Ευρώπη, απασχολούν κατά τις μετρήσεις γύρω στα 14 εκατομμύρια άτομα, δηλαδή το 6,5% του ενεργού εργατικού δυναμικού της Ευρώπης. Στην Ελλάδα υπάρχει φυσικά μια μακρά συνεταιριστική παράδοση. Με την κρίση τώρα αυτοί οι συνεταιρισμοί αποκτούν και ένα πλέον κοινωνικό αναδιανεμητικό περιεχόμενο. Ήτανε μεγάλη έκπληξη αυτών που ίδρυσαν την Ανακυκλώνω στην Πηγή όταν είδαν ότι δεν ιδρύουν κάτι στο κενό. Υπάρχει η συνεταιριστική παράδοση, απλώς τώρα παίρνει και κοινωνικό και προπάντων αλληλέγγυο περιεχόμενο. Μέσα από την κρίση προκύπτει η ανάγκη για νέες μορφές οργάνωσης, ουσιαστικά νέες μορφές προβολής μιας νέας κοινωνίας. Οι κοινωνικές επιχειρήσεις, και από αυτό θα κριθεί αν θα επιβιώσουν ή όχι, ουσιαστικά πρέπει να λειτουργούν υπέρ της κοινωνίας και υπέρ του περιβάλλοντος, προβάλλοντας ένα νέο όραμα. Αλλιώς δεν έχει νόημα να υπάρχουν. Αυτό το νέο όραμα σίγουρα περιέχει κομμάτια από το παλιό, σίγουρα συνδέει το παλιό με το καινούριο και σίγουρα μέσα από αυτό μπορούν να προκύψουν οι νέες πρακτικές και οι νέες θεωρίες που χρειάζεται μια νέα κοινωνία, μια άλλη κοινωνία. Άρα δεν μπορεί να είναι απομονωμένες, πρέπει να είναι συνδεδεμένες με όλα τα άλλα κινήματα, τα περιβαλλοντικά, τα εργατικά, τα συνδικαλιστικά κινήματα, τα κινήματα των παραγωγών για την ποιότητα, των φτωχών, των αποκλεισμένων αν το θέλετε και όλων αυτών που σε αυτό το σύστημα πλέον βλέπουν ότι δεν έχουν κάποιο μέλλον. Δεν είναι φυσικά η συνολική λύση για τα προβλήματα της κοινωνίας, γιατί θα πρέπει συνολικά η παραγωγή να είναι κοινωνική, άρα μια άλλη κοινωνία θα το εκπληρώσει αυτό. Είναι όμως χώροι μέσα στους οποίους μπορεί να ζυμωθούν αυτές οι ιδέες και οι άνθρωποι να συνηθίσουν να είναι αλληλέγγυοι και να σέβονται το περιβάλλον. Αυτή θα είναι και η μεγάλη του συμβολή, αν το θέλετε, σε μια εξέλιξη. Υπάρχουν τα πρακτικά ζητήματα που μπορεί να λύσει μια κοινωνική επιχείρηση, όπως η Ανακυκλώνω στην Πηγή, παραδείγματος χάρη. Μιλώντας για ανακύκλωση στην πηγή, ουσιαστικά λέει στον κόσμο ότι δεν χρειάζονται τεράστια φαραωνικά εργοστάσια απορριμμάτων, δεν χρειάζονται τεράστιοι επενδυτές που θα πληρώνονται από τα δημοτικά τέλη για να καίνε ή για να πουλάνε ή για να διαλέγουν τα απορρίμματα. Δεν χρειάζεται να παράγουμε πια χωρίς να σκεφτόμαστε τις επιπτώσεις στο περιβάλλον. Αυτόματα η Ανακυκλώνω στην Πηγή και οι κοινωνικές οργανώσεις, όπως η κίνηση για το 136 για το νερό της Θεσσαλονίκης, όπως η Bioscoop στη Θεσσαλονίκη, που είναι ένα σούπερ μάρκετ που σέβεται τον καταναλωτή και προωθεί τοπικά μονοπροϊόντα. Ουσιαστικά λοιπόν όλοι αυτοί συνθέτουν μια καινούργια πρόταση και αντιτίθεται στα μεγάλα συμφέροντα. Άρα δίνουν στον κόσμο ένα νέο
μια νέα άποψη για το πώς πρέπει να λύνει τα προβλήματα. Και για να πάμε και στο μεγάλο πρόβλημα της Πάτρας, φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή η Ξερόλακα είναι 50 μέτρα ύψος πιο πάνω από αυτό που επιτρέπεται. Ήδη και με τις διαπιστώσεις της Δημοτικής Αρχής βλέπουμε ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί η κατάσταση απόρριψης των απορριμμάτων πλέον από τα νοικοκυριά σε σύμμικτες μορφές. Δεν μπορεί κάποιος να πετάει τα απορρίμματά του και να περιμένει από κάποιους άλλους να τα διαλέξουν. Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Η λειτουργία του μπλε κάδου δεν είναι πια επαρκής. Είναι πάνω στην οτροπία του πετάω σε έναν κάδο και από εκεί και πέρα κάποιοι άλλοι τα διαλέγουν, δεν τα διαλέγω εγώ και ουσιαστικά έχει οδηγηθεί σε αδιέξοδο. Για την Κινσέπ, ανακυκλώνω στην πηγή, όλα ξεκίνησαν όταν 170 κάτοικοι της Ανατολικής Πάτρας αποφάσισαν να συστήσουν μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση με σκοπό την προώθηση της ανακύκλωσης και τη διαλογή στην πηγή. Τα ιδρυτικά μέλη της επιχείρησης είχαν διακρίνει από τότε το σύστημα των μπλε κάδων για την ανακύκλωση που είχε φτάσει σε οριακή αποτυχία. Από τους 11.000 τόνους που πέφτουν στους μπλε κάδους ανακύκλωσης, μόλις σε 3.500 τόνους γίνεται ανάκτηση του υλικού. Τα υπόλοιπα πηγαίνουν στην Ξερόλακα. Μόνη διέξοδο στο πρόβλημα είναι η διαλογή και η επαναχρησιμοποίηση που έχει σαν αποτέλεσμα και τη μείωση της κατανάλωσης των ρυπογόνων προϊόντων. Τον Νοέμβριο του 2013 όλες αυτές οι συζητήσεις που έγιναν από πριν σε μια ομάδα ανθρώπων κατέληξαν στο να ιδρυθεί η Κινσέπ, η Κοινωνική Συνεταιριστική Επιχείρηση, ανακυκλώνω στην πηγή, με σκοπό να διαδώσει την ιδέα της ανακύκλωσης πλέον στην πηγή, δηλαδή του διαλέγματος των στη δουλειά, στο σπίτι, στο σχολείο, στο εργοστάσιο, στους δημόσιους χώρους. Όπως όλα τα εγχειρήματα ξεκίνησε με λίγα άτομα, αυτή τη στιγμή αριθμεί 170 μέλη, έχουν αγοράσει, αν το θέλετε, μια συνεταιριστική μερίδα των 50 ευρώ και με αυτό έχει κατορθωθεί να υπάρχουν τα μέσα, μια αποθήκη, ένα φορτηγό, κάποια μηχανήματα. Έχει κατορθωθεί λοιπόν να μαζευτούν μέσα σε 2 χρόνια 400 τόνοι ανακυκλώσιμων υλικών που για τη λειτουργία αυτής της επιχείρησης είναι πραγματικά ένα τεράστιο ποσό, ένας τεράστιος όγκος. Ξέρετε, αυτά γίνονται όταν μια παρέα ανθρώπων αρχίζει να ευαισθητοποιείται σε ένα θέμα. Το θέμα λοιπόν της ανακύκλωσης, σαν απόρρια του θέματος των σκουπιδιών βέβαια, από ανθρώπους οι οποίοι έχουν περιβαλλοντική ευαισθησία καταρχήν και κατά δεύτερον είναι τέτοια η κρίση και τόσο τεράστια η ανεργία που πλέον δεν νομίζω να υπάρχει κανείς που να περιμένει από ιδιώτες επενδυτές ή από το κράτος ή από προγράμματα να λυθεί το ζήτημα των θέσεων εργασίας. Θα πρέπει λοιπόν, και νομίζω αυτό ήταν και ένα κίνητρο των ανθρώπων που ιδρύσαμε την Ανακυκλώνω στην πηγή, η κοινωνία να οργανωθεί σε μια νέα μορφή επιχειρηματικότητας, κοινωνικής επιχειρηματικότητας, έτσι ώστε από εκεί να προκύψουν και θέσεις εργασίας που τώρα ελέγχονται είτε από μονοπωλιακούς οργανισμούς, είτε από κεφάλαια, είτε και από το ίδιο το κράτος, χωρίς καμία πρόβλεψη για το περιβάλλον, αλλά και για τον ίδιο τον άνθρωπο που δουλεύει σε αυτές. Το ξαναλέω ότι οι κοινωνικές επιχειρήσεις δεν θα πρέπει να κάνουν ένα απλό οικονομικό απολογισμό, πρέπει να κάνουν περιβαλλοντικό απολογισμό, πρέπει να κάνουν εργατικό απολογισμό, πρέπει να λειτουργούν, και δεν γίνεται αλλιώς, με πλήρη δημοκρατία. Πρέπει να παίρνονται οι αποφάσεις όχι πλέον από τους ειδικούς και τους λίγους, άρα από τους πολλούς που, πιστέψτε με, ξέρουν πάρα πολλά, και ειδικά στον τομέα που διάλεξε η Ανακυκλώνω στην πηγή, ο κόσμος, παρόλο που δεν γνωρίζει εξειδικευμένα για τα καινούργια υλικά, το ότι κάτι είναι κρίμα να πεταχτεί και να θαυτεί μέσα σε μια τρύπα στο βουνό, ενώ έχουν ξοδευτεί γι' αυτό ενέργεια, πόροι,
νερό, πρώτες ύλες, ανθρώπινη εργασία, νομίζω αυτό το ξέρει και μας το υπενθυμίζει κάθε φορά όταν έρχεται να συμμετάσχει σε κάποια εκδήλωση που κάνουμε. Μέσα σε 2 χρόνια, η Ανακυκλώνω στην Πηγή κατάφερε να αποκτήσει κτηριακή εγκατάσταση όπου οι πολίτες μπορούν να διαχωρίζουν τα ανακυκλώσιμα απορρίμματά τους. Μέσα σε μόλις 2 χρόνια, 400 τόνοι υλικού έχουν γίνει και πάλι πρώτη ύλη για την παραγωγή προϊόντων με τη δουλειά των εθελοντών, ενός οχήματος και μερικών μηχανημάτων. Σε αυτό το κτίριο, όποιος έλθει μπορεί να βρει χωρισμένους τομείς, χωρισμένα κομμάτια, όπου μπορεί να διαλέξει και αυτός τα υλικά του. Ένα μεγάλο κομμάτι είναι το κομμάτι του χαρτιού, είτε είναι λευκό χαρτί, είτε είναι σύμμικτο χαρτί, είτε είναι βιβλία, όπου μπορεί ο καθένας να διαλέξει και να τοποθετήσει εκεί το χαρτί του. Ένα άλλο κομμάτι είναι το κομμάτι του πλαστικού, όπου εκεί μπορεί κανείς να βάλει είτε από το PET το πλαστικό του νερού που πίνουμε, είτε την πλαστική του σακούλα, είτε οποιοδήποτε άλλο σκληρό ή μαλακό πλαστικό, τα καπάκια που μαζεύονται μάλιστα για να πάρθει και αναπηρικό αμαξίδιο για κάποιον συμπολίτη μας. Μπορεί να φέρει είτε συσκευασίες από λευκοσίδηρο, οι γνωστές κονσέρβες, είτε συσκευασίες αλουμινένιες, δηλαδή αλουμινένια κουτάκια, και φυσικά υπάρχει η δυνατότητα να φέρει και τις ηλεκτρικές του συσκευές, τις παλιές και χαλασμένες, οι οποίες πλέον θα ανακυκλωθούν σωστά. Άρα έχουμε φροντίσει να υπάρχει, αν το θέλετε, πέρα από την πρακτική ωφέλεια για το περιβάλλον, αν σκεφτούμε ότι εκατομμύρια καπάκια, λέω ένα παράδειγμα, πλαστικά δεν έχουν φύγει στο περιβάλλον, αλλά τα έχουμε μαζέψει εδώ, μπορεί λοιπόν να συνδυάσει και το πρακτικό όφελος, αλλά και το να μάθει να διαχωρίζει, διότι δεν υπάρχει αντίστοιχη εκπαίδευση στον κόσμο, να διαχωρίζει λοιπόν τα υλικά του. Εδώ έχουμε κάνει πάρα πολύ ωραίες και δυνατές φιλίες με κόσμο που δεν το περιμέναμε, που διαχώριζε τα υλικά του πολύ πριν εμφανιστούμε εμείς, που λυπάται όταν βάζει μέσα στο μπλε κάδο όλο το υλικό και μαθαίνει ότι κατά ένα μεγάλο ποσοστό αυτό, λόγω των τεχνικών δυσκολιών και του σύμμικτου χαρακτήρα, δεν μπορεί να διαλεχτεί και καταλήγει και αυτό στην ξερόλακα, με αποτέλεσμα η πόλη να μην έχει πάνω από 4-5% δείκτη ανακύκλωσης. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν βρέθηκαν, επιχειρηματίες βρέθηκαν, οι οποίοι δίνουν τα χαρτόνια τους, τα πλαστικά τους και οτιδήποτε άλλο υλικό, σχολεία που δίνουν τα βιβλία τους ή παλιούς υπολογιστές. Άρα ένας κόσμος που πιστεύει στην ανακύκλωση μαζεύτηκε εδώ, μπορεί με βάση αυτή την εγκατάσταση εδώ να το εξασκεί, μπορεί να το βρίσκει, αν το θέλετε, πρακτικά έτοιμο. Υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι έχουν συσκευές, φανταστείτε, που δεν μπορούν να τις μεταφέρουν οι ίδιοι, είτε είναι μεγάλης ηλικίας, είτε εκ των πραγμάτων δεν μπορούν. Πηγαίνουμε εμείς και τα παίρνουμε γλιτώνοντας το περιβάλλον από μια μεγάλη επιβάρυνση. Σε πολλούς ίσως η ιδέα να θυμίζει κάτι από τους πάλε ποτέ κρατεούς συνεταιρισμούς. Στην ουσία πρόκειται για μια σύγχρονη μορφή συνεταιρισμού που δεν έχει σκοπό το κέρδος ή την προώθηση ενός προϊόντος, αλλά το όφελος για την κοινωνία γενικότερα, το όφελος για τους πολλούς. Αυτό είναι πάρα πολύ ουσιαστικό και νομίζω ότι είναι μια υπηρεσία προς τον πατραϊκό λαό που έχει βρει μεγάλη ανταπόκριση. Θα έλεγα ότι ένα μεγάλο κομμάτι από τους ανθρώπους που έχουν πλαισιώσει το εγχείρημα είναι υψηλής μόρφωσης, είναι πανεπιστημιακοί, είναι άνθρωποι από τον εκπαιδευτικό χώρο, είναι ευτυχώς πολλοί δημοσιογράφοι, ο τοπικός τύπος και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Άρα είναι άνθρωποι οι οποίοι καταλαβαίνουν ότι εδώ υπάρχει ένα πρόπλασμα κάποιου καινούριου, κάποιας επιχείρησης που αξίζει να υποστηριχθεί. Το λέω αυτό γιατί στην Πάτρα είχαμε συνεταιριστικά επιχειρήματα. Είχαμε τον Γκουπ, τον καταναλωτή, είχε 3 σούπερ μάρκετ. Είχαμε την Αχαϊκή Τράπεζα. Και από την αποτυχία τους έχει προκύψει
αν το θέλετε, μια απαγοήτευση για το συνεταιριστικό κίνημα. Το ίδιο το συνεταιρίζεστε. Οι νέες αυτές μορφές συνεταιρισμού έχουν φέρει αυτούς τους ανθρώπους πλέον με ένα καινούργιο όραμα και πιο κοντά. Ελπίζουμε και πιστεύουμε ότι έχει βγει μια εμπειρία από αυτά τα κινήματα που, αν την αξιολογήσουμε σωστά, μπορούμε να προχωρήσουμε στις νέες μορφές του συνεταιρίζεστε. Η Κινσέπ είναι συνεταιρισμός ο οποίος διοικείται ισότιμα από τα μέλη του. Η λειτουργία του βασίζεται σε δράσεις που εξυπηρετούν αποκλειστικά κοινωνικούς σκοπούς και συλλογικά ωφέλη. Όμως είναι πιθανό κάποια στιγμή να παρουσιαστούν κέρδη. Τι γίνεται λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Όχι, δεν καταλήγουν στις τσέπες των μετόχων, αλλά επιστρέφουν σε αυτούς που στήριξαν την προσπάθεια. Η διάθεση του ωφέλους που προκύπτει για τη Κινσέπ κατανέμεται 5% για αποθεματικό έως 35% στους εργαζόμενους ως μπόνους και πλέον το 60% για κοινωνικούς σκοπούς. Ο ιδρυτικός νόμος, αλλά και το καταστατικό της κοινωνικής επιχείρησης, όταν έχει έναν τέτοιο σκοπό, λέει ότι από οποιοδήποτε κέρδος προκύψει, και θυμίζω εδώ ότι τα στελέχη πλην των εργαζόμενων δεν αμείβονται, είναι εθελοντές, οποιοδήποτε λοιπόν κέρδος προκύψει θα πρέπει κατά 60% να επιστρέψει με κάποιο τρόπο στην κοινωνία. Ένας τρόπος είναι να δοθεί αυτό το 60% ξανά σε αυτούς οι οποίοι βοήθησαν, παραδείγματος χάρη, να αγοραστεί υλικό για τα σχολεία που βοήθησαν ή για τους φορείς που βοήθησαν στη τελευταία ανάλυση. Μπορεί όμως να διατεθεί και γενικά στην πόλη. Η πόλη έχει πάρα πολλές ανάγκες. Μπορεί να διατεθεί σε κάδους, μπορεί να διατεθεί σε εκπαίδευση περιβαλλοντική. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ανάγκες και κάποιες αυτές μπορεί να καλύψουν τα έσοδα από την ανακύκλωση. Φανταστείτε όμως, από τους 100.000 τόνους που πετιούνται σε σκουπίδια το χρόνο στην Πάτρα, περίπου, μόνο οι 3.500 τόνοι καταλήγουν στην ανακύκλωση. Μιλάω πάντα για την ανάκτηση υλικού στο κέντρο διαλογής ανακυκλώσιμου υλικού στην Ξερόλαγκα. Άρα, ακόμα κι αν αυτά τα έσοδα πήγαιναν για κοινωνικούς σκοπούς, θα ήταν πολύ λίγα. Φανταστείτε λοιπόν ότι θα μπορούσε θεωρητικά η πόλη να εκμεταλλεύεται με την καλή έννοια τα απορρίμματά της, να τα ανακυκλώνει σε ποσοστά 60 και 70 και 80% που έχουν φτάσει άλλες πόλεις αλλού, και από αυτά να προκύπτει ένας σπόρος που θα μπορούσε να είχε ακόμα και αντίκτυπο στη μείωση των δημοτικών τελών. Καταλαβαίνετε ότι από αυτόν τον κοινωνικό πλούτο που αυτή τη στιγμή λέγεται σκουπίδια, και δεν είναι μόνο αυτός, είναι το νερό, είναι πολλά κομμάτια που αντί να ανήκουν στην κοινωνία ανήκουν σε ιδιώτες, θα μπορούσε λοιπόν να ελαφρύνει συνολικά και να εξυπηρετήσει καλύτερα την ζωή των κατοίκων της Πάτρας.